Πάει πολύ σχερός. Χρόνια. Σαν να ήταν άλλη ζωή. Την περίμενες χρόνια αυτή την εκδίκηση, ε? Αυτό νομίζω ότι είναι. Εκδίκηση. Τι άλλο. Σου πήρα την έβρα και θέλω να μου πάρεις τα πάντα. Θα σε απογοητεύσω, Μάνο, αλλά δεν περιστρέφει εδώ όλη η μουσική γύρω από σένα. Τότε γιατί όλα αυτά. Γιατί μου το ζήτησε η Εύα. Μάλιστα. Πήγες και αγόρασες έναν ολόκληρο κολοσσό επειδή σου το ζήτησε η Εύα. Δουλειά μου είναι. Αυτό κάνω. Επενδύσεις. Γιατί όχι και αυτή. Ένα, ειδικά αυτή δεν την έχανες με τίποτα. Συνδυάζει δουλειά και απόλαυση. Δεν νομίζω πάντως η δική μου απόλαυση να δημιουργεί πρόβλημα εδώ. Δηλαδή αν θυμάμαι καλά και διόρθωσέ με αν κάνω λάθος. Εσύ πήγες με την πρώην γυναίκα σου και δεν σε ανάγκασε κανείς γι' αυτό. Yeah. Σίγουρα πάντως όχι εγώ. Μην μου κάνεις την κλέζω, μαζί μιλάμε. Βρήκες την ευκαιρία να με εκδικηθείς. Σας το ξαναπώ, αλλά τι έκανα. Δυστυχώς όλος ο κόσμος δεν περιστρέφεται γύρω από σένα. Εγώ για δουλειά ήρθα. Ωραία. Και βρέθηκα αντιμέτωπος με αυτή την κατάσταση. Δεν την έχω δημιουργήσει εγώ. Καταλαβαίνω. Έτυχε η δουλειά να είναι τη στιγμή που παντρεύεται η Εύα. Μήπως δεν το ήξερες. Βεβαίως και το ήξερα. Πάντα μάθαινα νέα της, έστω και από μακριά. Από μακριά. Και είπες να μικρύνεις την απόσταση μέχρι που την έκανε συγκάτοικο. Μανούν, η Εύα ξέρει ότι μπορεί να στηριχθεί πάνω μου. Δεν την πρόδωσα, ούτε την πούλησα. Ποτέ. Ακόμα και τότε. Απλά το τότε είπες να το εξαργυρώσεις τώρα. Τι να κάνουμε, φίλε μου, έχουμε άλλες αξίες. Εγώ εκτίμησα την ειλικρίνειά της. Κατάλαβες. Προτιμώ που μ' άφησε 2 μέρες πριν το γάμο μας, παρά μην παντρευόταν με μισή καρδιά. Τόσο υπεράνω. Καθόλου υπεράνω. Πόνεσα. Πάρα πολύ. Δηλαδή, όπως κάθε άνθρωπος που αγαπάει. Απλά σου εξηγώ το σκεπτικό μου. Και όποιος αγαπάει διεκδικεί. Στέλνει μαύρα νηφικά, γκάθινα στεφάνια, απειλές. Εσύ δεν ήσουν πίσω από όλα αυτά. Ούτε καν ξέρω γιατί μου μιλάς τώρα. Εγώ ένα κόσμο να έστειλα. Αυτό, τίποτα άλλο. Τώρα όλα αυτά που μου λες, θρίλερ μου θυμίζουν περισσότερο. Κέρδισες μία μάχη, Σταμά. Μία μάχη, όχι τον πόλεμο. Ήθελες να με εκδικηθείς από καιρό. Αλλά τώρα το ξέρω. Και θα αντιδράσω. Αυτό είναι το λάθος. Αυτό ακριβώς. Πάντα κοίταζες τι κάνουν οι άλλοι. Δεν κοίταξες ποτέ τη δική σου ζωή να δεις τι έχεις, τι δεν έχεις, τι είχες, τι έχασες. Κατάλαβες. Να ξεχωρίσεις το συμφέρον από την ανθρωπιά. Δεν χρειάζομαι μάθηματα ζωής από σένα. Ναι, έχεις δίκιο. Σωστά. Η ζωή σου δώσε πολλά, εσύ δεν τα πήρες. Πάτησε ακόμα και στους δικούς ανθρώπους. Αυτοί σου δίναν βοήθεια και εσύ τους έκανες καλοπάτια. Ενώ εσύ απλώνεις ένα χέρι βοηθείας στην Εύα, δεν θες τίποτα άλλο. Θέλω. Θέλω μία σύντροφο. Και αν το αποφασίσει η Εύα, με μεγάλη μου χαρά θα την έχω δίπλα μου. Αλλά ξέρεις τι, Μάνο, δίπλα μου. Πλάι μου. Όχι μισό βήμα πίσω μου. Καλά, τα. Εντάξει. Μαζί μιλάμε ξανά. Βεβαίως μαζί μιλάμε. Η Εύα δεν είναι τρόπαιο για μένα. Εγώ σέβομαι και τη ζωή της και την ιστορία της και τα συναισθήματά της και όλα. Και είμαι έτοιμος να αγκαλιάσω το κάθε της κομμάτι. Ακόμα και τη δική σου την κόρη που δεν θέλει καν να σε ξέρει. Για τα παιδιά μου δεν θα ανοίξω συζήτηση μαζί σου. Εκεί τελειώνεις κι εσύ και όλοι. Ωραία. Σου λέω λοιπόν ότι εγώ θέλω την Εύα ευτυχισμένη. Εσύ θες την Εύα σκέτο. Τελεία. Αυτή είναι η διαφορά μας. Το ότι συνεργαζόμασταν πριν την γνωρίσεις, της το έχεις πει? Όχι. Δεν είχα κανένα λόγο εκτός αν της το έχεις πει εσύ. Δεν μιλούσαμε για δουλειές με την Εύα. Γενικά ή τις συγκεκριμένες που έκανες μαζί μου. Γιατί έχω την εντύπωση ότι αυτό το έχεις κρατήσει κρυφό από όλους. Ακόμη και από τη γυναίκα σου. Τώρα μιλάμε επιτέλους. Τώρα εκβιάζεις ανοιχτά. Ούτε ανοιχτά ούτε κλειστά, μάλλον δεν έχω λόγο να εκβιάζω. Θα του πεις ότι συνεργαζόμαστε. Αν χρειαστεί, μπορεί. Α, δεν καταλαβαίνω γιατί κάνουμε τώρα τα εύκολα δύσκολα. Μείνε μακριά από την Εύα. Κράτα τις αποστάσεις, σε παρακαλώ. Με την Εύα αγαπιόμαστε. Αν την αγαπούσε θα την άφηνες ήσυχη. Όπως εσύ τότε. Αυτό ακριβώς σημαίνει αγάπη. Να θες τον άλλον ευτυχισμένο
Ακόμη κι αν εσύ υποφέρεις. Αυτό σημαίνει υποχώρηση. Και εγώ δεν την ξέρω αυτή τη λέξη. Καλά, γενικά εσύ στο λεξιλόγιο σου έχεις πολλά γεννά. Αγάπη, γενναιοδορία, δοτικότητα. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί αυτή τη φορά ούτε εγώ θα κάνω πίσω. Στα λόγια σου, Αστέρι. Αλλά το παιχνίδι θα παιχτεί στις πράξεις. Εδώ ναι. Δεν θα φύγω. Έχεις υπερεκτιμήσει τις δυνάμεις σου. Όχι, φίλε μου, εσύ έχεις υποτιμήσει τις δικές μου. Εσύ.